Πάμε. Πάμε. Για να δούμε πού πάμε. Δεξιά, αριστερά. Σωστά. Ωραία περνάμε εδώ πέρα στην εξοχή, δεν το έχει φωτίσα, έχει κάτι κουνούπια, πέρα το τούνελ. Ναι, καλά, με τσίπησε μόλις ένα. Α, ωραία. Λοιπόν, εγώ λέω τους κεντρινιάδες να τους στήσουμε μια ωραία ανέδρα να αντιστοιχούνται για πάντα. Έχω δίκιο. Ναι, έχει πολύ μεγάλο δίκιο, αλλά του σκέφτομαι τις κεντρινιάδες. Τους βλέπει, έρχονται. Εγώ τα βλέπω, έρχονται οι κεντρινιάδες. Λοιπόν, μόλις ξεκινήσω, βάρα. Έτοιμος. Ναι. 1, 2, 3, πάμε. Κάτω. Πάει και ο δεύτερος. Τώρα σηκώνομαι και έρχομαι στις κεντρινιάδες. Ρίξε. Ρίχνω. Να τελειώσουμε τώρα. Έρχονται. Καλύψου. Παίρνουν εισερχόμενα πυρά, ρίχνουμε. Βαράω και εγώ για κάλυψη. Οκ, μείνε εδώ, εγώ θα πάω αριστερά. Εντάξει, καλά ρε, με γράψεις, εγώ δεν είπαμε θα πάω αριστερά. Ξεπατώθηκα. Και εγώ ξεπατώθηκα. Και τώρα σας σκίσαμε χάμω την τρινιάρη, θα σας πατήσω κάτω, αναχάφτηκα. Κομπός για τη ώρα. Αλλά έτσι θα ζητάει ο Αμερικανικός στρατός. Πάμε τώρα γιατί κουράστηκα και δεν αντέχω άλλο. Παιδιά, πάμε. Πολύ κουραστική ημέρα, παιδί μου. Ξεπατωθήκαμε και οι δύο. Άστα να πάνε, άστα. Πάμε να παίξω